Η νομοθεσία, κύριε Χριστοδούλου, αποτελεί μια φόρμουλα αύξησης τόσο τον Ιανουάριο όσο και τον Ιούλιο υπό προϋποθέσεις. Και χωρίς αυτές τις πρόνοιες, είναι δεδομένο ότι οι συντάξεις θα παρέμεναν καθυλωμένες και η πραγματική τους αξία σίγουρα θα μειωνόταν ή θα έμενε στάσιμη. Συνεπώς, αυτό που λέμε είναι ότι η αύξηση που θα δοθεί τώρα τον Ιανουάριο στις συντάξεις έχει σκοπό, έστω και ετεροχρονισμένα, να συνάδουν οι συντάξεις σε ένα μεγάλο βαθμό με το αυξημένο κόστος ζωής, τον πληθωρισμό και σε μικρότερο βαθμό με τη γενικότερη βελτίωση της οικονομικής κατάστασης βέβαια της Κύπρου. Είναι αυτό που λέμε, ότι θα ήταν καλύτερο να είναι ακόμη περισσότερο. Σε κάθε περίπτωση αυτές οι απαραίτητες αυτόματες προσαρμογές δεν δικαιολογούν σίγουρα να πανηγυρίζουμε. Είναι το λιγότερο που θα μπορούσε να γίνει αυτή τη στιγμή. Έτσι το εκλάβατε κι εσείς, κυρία Τσίριδου, ως πανηγυρισμό της κυβέρνησης, ο τρόπος με τον οποίο ανακοινώθηκαν αυτές οι αυξήσεις? Όχι, δεν είπα ότι η κυβέρνηση πανηγυρίζει. Είπα ότι κανείς δεν πρέπει να πανηγυρίζει και οι πολίτες θα πρέπει να απαιτούν και να διεκδικούν περισσότερα. Και εμείς βεβαίως ως πολιτικά κόμματα έχουμε υποχρέωση να λάβουμε υπόψη τις συνθήκες. Δεν συμμερίζεστε ενώ την θέση του Ακέλ ότι δημιουργήθηκε περίπου έτσι μια φιέστα κάπως τρόποντινά επικοινωνιακή? Σίγουρα ήθελε η κυβέρνηση να το παρουσιάσει επικοινωνιακά ως κάτι που ήταν κάτι πολύ μεγάλο που προσφέρει στον κόσμο. Και σίγουρα και εμείς δουλειά μας είναι να αναλύσουμε αυτό που δόθηκε στις συντάξεις και να πούμε αν είναι αρκετό ή αν χρειάζεται κάτι περισσότερο. Και λέμε ότι ναι, χρειάζονται σοβαρότατες μεταρρυθμίσεις σε ό,τι αφορά το συνταξιοδοτικό και μεθοδική δουλειά για να μπορέσουμε ακριβώς να πούμε και να είμαστε ικανοποιημένοι ότι αυξήσαμε το βιωτικό επίπεδο των συνταξιούχων μας. Είχα την ευκαιρία το τελευταίο διάστημα και ως μέλος της Επιτροπής Εργασίας αλλά και στα πλαίσια των προϋπολογισμών να κάνω και μία ανάλυση σε σχέση και με μια έρευνα της ίδιας της Eurostat που έδειξε ότι στην Κύπρο το 30% των Κυπρίων συνεχίζουν να εργάζονται μετά τη σύνταξη, όχι όμως διότι ήδη το επιθυμούν και το απολαμβάνουν, αλλά διότι οικονομικά έχουν ανάγκη και δεν μπορούν να σταματήσουν. Και ακριβώς εδώ είναι που πρέπει να δούμε ότι είναι ανεπίτρεπτο να αφήνουμε τους πολίτες μας που εργάστηκαν μια ζωή, που δούλεψαν για να μπορέσουν ακριβώς να δώσουν και στα παιδιά τους και στις οικογένειές τους, αλλά και για να μπορούν να ζήσουν με αξιοπρέπεια αυτά τα χρόνια, να αναγκάζονται να δουλεύουν γιατί δεν τα βγάζουν πέρα. Επομένως δεν λαμβάνουν όσα δικαιούνται.